Ο Τζόντα, δεν και στο πλάνο να πούμε. One moment. Where do you go? I'm busy, so. Joe. I want to come with you. That's my girlfriend. Are you lesbian? Oh, I love you. You're so nice. Μάκη, στο βιντεάκι το θέλω σας παρακαλώ. Το βιντεάκι το θέλω σας παρακαλώ. Κάτσε να τραβάμε. Τι Μάκη, δουλεύετε. Βρε ξέκολα. Περιμένετε ακόμα και εμείς. Είστε τα καλύτερα μωρά εσείς. Τα καλύτερα μωρά. YouTube. Τι YouTube Like εδώ, τα here πάντα. nowhere. You are so hot. Μωράκλα, give me one kiss. Give me one kiss. No, I'm No, lesbian. Γιατί μωράκλα. No, I'm lesbian. Κάμε. No! Έλα, μην τρελαίνεσαι ρε πουστιάλι. Κάτσε πριν σιγά σιγά. Ό,τι χάρη σου λαέ μου, κατάγατε στη γη. Ρε, και δεν κάνω πιστά. Θα πάθουμε καρδιά σήμερα. Θα πάθουμε τίποτα σήμερα. Φίλε, Bluetooth στείλ το. Το πουλάμε. Γίνει το έτσι. Έμπεκ 4 γράφει. Εγώ όχι που Και εδώ είμαστε Σαν Λορέντζο, Λεπτοκαριά. Like here, nowhere. Πάρκα, μαλάκα.